Έστω έτσι σήμερα θες να κάνεις μια αποταμίευση. Σωστά. Ναι. Είναι. Τι αποταμίευση θέλεις να κάνεις? Εξαρτάται τι μπορώ. Τι μπορείς? 300 ευρώ. Τι αποτέλεσμα θες να έχεις? Δεν ξέρω, αν δεν μου πεις τι νούμερα, τι σε πόσο χρονικό διάστημα μπορεί Εσύ να θα μου πεις το χρονικό διάστημα. Εγώ θα σου πω το χρονικό διάστημα. Ας πούμε ότι μπορώ για τα επόμενα 5 χρόνια με βάση το πώς είμαι σήμερα. Άρα 3.600 επί 5. Άρα 3.600 επί 5. Περίπου 20 χιλιάρικα. Ωραία. Το αποτέλεσμα 20 χιλιάρικα να είναι 25 σε ικανοποιεί? Θα ήθελα και κάτι παραπάνω. Δηλαδή 30 ας πούμε. 30. Τέλεια. Θα μπορούσες να αναλάβεις μεγαλύτερο ρίσκο? Εξαρτάται. Από τι? Πόσο μεγάλο είναι αυτό. Όσο χρειάζεται για να φτάσει από τα 20 στα 30 χιλιάρικα μέσα σε μια πενταετία. Δεν μου λέει κάτι αυτό. Ελληνική αγορά. Το έκανε την προηγούμενη πενταετία και πολύ μεγαλύτερο η απόδοση. Θα μπαίνει σήμερα στην ελληνική αγορά. Έτσι και έτσι. Αυτό που θέλω να σου εξηγήσω, ξέρεις ποιο είναι? Ότι αυτή τη στιγμή η ελληνική αγορά μπορεί να βρίσκεται εκεί πέρα που βρίσκεται. Το πρόβλημα το δικό σου δεν είναι το που θα τα βάλεις ή τι θα κάνεις. Το πρόβλημα το δικό σου είναι να βρεις το κατάλληλο timing. Ωραία. Για να μπορέσεις να φύγεις από τη διαδικασία του βρίσκω το κατάλληλο timing, απλά χρησιμοποιείς άλλη στρατηγική. Χρησιμοποιείς στρατηγική επανατοποθέτησης σε μια καλά διαφοροποιημένη στρατηγική, ενδεχομένως και στην ελληνική αγορά για να έχεις καλύτερα αποτελέσματα. Και το τρίτο κομμάτι το οποίο χρειάζεσαι, χρονικό διάστημα. Η πενταετία ενδεχομένως είναι πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Ενδεχομένως να χρειάζεσαι δεκαετία. Έχεις μια δεκαετία μπροστά σου? Τι να σου πω, έχω. Τότε γιατί είπες πενταετία? Γιατί θέλω πιο γρήγορα αποτελέσματα. Πολλές φορές όμως αυτά τα αποτελέσματα δεν έρχονται. Αν θέλεις να μάθεις περισσότερα, ακολούθησέ με και θα σου πω πολλά περισσότερα όσον αφορά τις στρατηγικές αποταμίευσης.